Το ταπητοκαθαριστήριο Μιχάλη Τσεβρενίδη, θέλοντας να ευχαριστήσει τους πελάτες που μας εμπιστεύονται τόσα χρόνια, ετοίμασε αυτή την ολιγόλεπτη παρουσίαση. Σκοπός μας είναι να σας δείξουμε ποιοι είμαστε και πώς ανταποδίδουμε την εμπιστοσύνη σας με την καλύτερη δυνατή ποιότητα εργασίας. Αρχικά, από την έδρα της επιχείρησής μας στο Μοσχάτο Αττικής, εξυπηρετούσαμε τους γειτονικούς δήμους. Σήμερα, από τις νέες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις μας, εξυπηρετούμε πλέον όλη την Αττική. Οι νέες μας εγκαταστάσεις έχουν κατασκευαστεί με τις πιο σύγχρονες προδιαγραφές και με γνώμονα τον καλύτερο καθαρισμό των χαλιών σας. Σήμερα στην επιχείρηση, πέρα από τον Μιχάλη και την Κωνσταντίνα Τσεβρενίδου, εργάζονται ο Γιώργος και η Κατερίνα, τα παιδιά της οικογένειας, όπως επίσης και 4 μόνιμοι συνεργάτες. Διαρκής στόχος της επιχείρησής μας είναι το τέλειο καθάρισμα. Συνδυάζοντας τη χειροποίητη εργασία από το έμπειρο προσωπικό της επιχείρησης με το νέο μηχανολογικό εξοπλισμό μας, πιστεύουμε ότι τον έχουμε επιτύχει.